Γεια! Hello! Καλώς ήρθες! Welcome! I'm Maria Georgiou and together we are going to learn Greek. Don't forget to turn on the subtitles. Today we will see in Greek the Mediterranean diet and a suggestive meal plan for this. Using subjective. Πάμε λοιπόν. Η πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής. Μία παραδοσιακή παροιμία είναι για τη σωστή διατροφή. Να τρως το πρωί σαν βασιλιάς, το μεσημέρι σαν άρχοντας, το βράδυ σαν ζητιάνος. Τι πρέπει να κάνω για να ακολουθώ την μεσογειακή διατροφή? Με υποτακτική λοιπόν. Κάθε μέρα να τρως 5 με 7 μερίδες φρούτων και λαχανικών. Να τρως ποικιλία φρούτων και λαχανικών. Να επιλέγεις φρούτα και λαχανικά εποχής. Να καταναλώνεις δημητριακά ολικής αλέσεως, όπως πολύσπορο ψωμί και ζυμαρικά ολικής αλέσεως. 2 με 3 φορές την εβδομάδα να τρως όσπρια ή λαδερά. 2 με 3 φορές την εβδομάδα να τρως ψάρια και θαλασσινά. 1 με 2 φορές το μήνα να καταναλώνεις κόκκινο κρέας. Να έχεις στη διατροφή σου ξηρούς καρπούς, όπως καρύδια, αμύγδαλα, φουντούκια. Να εντάξεις στη διατροφή σου το γιαούρτι και το κεφίρ. Να προσθέσεις στη διατροφή σου βότανα και μυρωδικά, όπως η ρίγανη, το θυμάρι, ο βασιλικός, ο κρόκος κοζάνης, το δεντρολίβανο, ο άνηθος, ο μαϊντανός,
Να χρησιμοποιείς ελαιόλαδο. Και όχι βούτυρο. Να πίνεις άφθονο νερό. Να προτιμάς το κρασί. Ένα ενδεικτικό εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Μεσογειακής διατροφής με ελληνικές συνταγές. Είναι το παρακάτω. Για τα μεσημεριανά γεύματα. Δευτέρα. Μακαρόνια ολικής άλεσης με σάλτσα ντομάτας. Τρίτη. Τσιπούρα ψητή. Τετάρτη. Φακές σούπα. Πέμπτη. Κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο. Παρασκευή. Φασολάκια λαδερά. Σάββατο. Σαρδέλες στο φούρνο. Κυριακή. Παστίτσιο. Να συμπεριλαμβάνεις σαλάτα σε κάθε γεύμα. Χωριάτικη σαλάτα. Δες αυτό το βίντεο για την συνταγή. Χόρτα σαλάτα. Σαλάτα, λάχανο, καρότο. Στη χώρα σου ακολουθείτε τη μεσογειακή διατροφή. Ποιο από τα παραπάνω θα ξεκινήσεις να εφαρμόζεις? Το πιο δύσκολο για μένα είναι η κατανάλωση φρούτων και λαχανικών. If you like my video, like, share and subscribe. Follow me on social media. If you can, consider supporting me on Patreon. Σε ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Τα λέμε. See you.